και να σας ευχαριστήσω κυρίως που είστε ακόμα μαζί μας. Αυτό το θεωρώ έτσι γερό και δυνατό. Να πω λοιπόν και στους καινούριους καλώς όρισαν, στους παλιούς καλώς σας ξαναβρήκαμε. Στο δεύτερο σκέλος, στο δεύτερο μέρος του συνεδρίου που συνοδεύει το 5ο Web World Expo. Χωρίς άλλη φλιαρία εκ μέρους μου, να δώσω το λόγο κατευθείαν στον κύριο Πέτρο Καρατικλή, που είναι ο Head of Digital Marketing στο Generation Y. Πάρα πολύ ωραίο όνομα, σας το είπα και στο τηλέφωνο αυτό, μου αρέσει πάρα πολύ. Να μας μιλήσει για την αδιαμφισβήτητη αξία της στοχοθέτησης στο ηλεκτρονικό εμπόριο και όχι μόνο δηλαδή. Και όχι μόνο. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε αυστηρά στο τεταρτάκι μας και βλέπουμε. Πάμε. Καλησπέρα σας. Πώς είμαστε? Λοιπόν, καταρχήν να σας ευχαριστήσω όλους που είσαστε εδώ. Το συνέδριο είναι εξαιρετικό. Βλέπουμε εξαιρετικούς επαγγελματίες από όλους τους χώρους. Ό,τι έχει ακουστεί μέχρι τώρα είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον. Τι πάμε να παρουσιάσουμε εμείς σήμερα? Την αδιαμφισβήτητη υπεραξία της στοχοθέτησης στο ηλεκτρονικό εμπόριο. Και όχι μόνο στο ηλεκτρονικό εμπόριο. Γενικά σε οτιδήποτε στοχοθετούμε. Τι εννοώ με αδιαμφισβήτητη υπεραξία της στοχοθέτησης? Αδιαμφισβήτητη διότι είναι απολύτως μετρήσιμη. Υπεραξία διότι όταν μιλάμε για στοχοθέτηση πάντα μιλάμε για κάτι προσωρινό. Milestones. Πιάνουμε στόχο, προχωράμε. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν από το τι έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε στην αγορά και όταν συζητάμε με τους πελάτες και τους συνεργάτες μας. Τι βρίσκεται πάνω από το παγόβουνο. Στην ερώτηση προς τον μέσο επαγγελματία, επιχειρηματία, ποιος είναι ο κύριος στόχος που θα ήθελες να πετύχεις μέσα από μια digital marketing campaign, τι διεκδικούμε ουσιαστικά? Η απάντηση λίγο πολύ είναι γνωστή. Μα φυσικά να αυξηθούν οι πωλήσεις. Αυτό λοιπόν είναι το φαινόμενο που λέμε η κορυφή του παγόβουνου. Τι άλλο όμως υπάρχει εκεί έξω το οποίο μεταφράζεται σε χρήματα, πωλήσεις και επιτυχία, το οποίο δεν ζητάει συνήθως ο πελάτης, αλλά συνάδει άμεσα με τις πωλήσεις? Η απάντηση λίγο πολύ είναι γνωστή σε όλους που έχουν κάνει digital marketing campaigns και ενέργειες γενικότερα. Brand awareness. Να μας μάθει το κοινό, να είμαστε αναγνωρίσιμοι, κάτι που ουσιαστικά σημαίνει ότι κάθε μέρα κάνουμε πιο οικονομικό το marketing μας, τις διαφημιστικές μας ενέργειες. Engagement. Θέλουμε το κοινό να περιμένει να ακούσει από εμάς, να θέλει να ενημερωθεί από εμάς και να μας ακολουθήσει όλη μας την πορεία. Loyalty. Όταν μιλάμε για αγορές, ειδικά ηλεκτρονικά, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το κοινό αυτό να είναι πιστό, να κάνει επαναληπτικές αγορές και να μας ακολουθεί στα επόμενα μας βήματα. Και φυσικά αύξηση των εγγεγραμμένων μελών, των fans, των followers, στα social media, τις βάσεις δεδομένων για το newsletter μας και ούτω καθεξής. Λοιπόν, τώρα, τα KPIs, Key Performance Indicators, είναι το βασικό χαρακτηριστικό πάνω στο οποίο μετράμε την επιτυχία κάθε καμπάνιας μας. Από εκεί καταλαβαίνουμε σε ποιο σημείο του στόχου βρισκόμαστε και όταν αγγίζουμε τους στόχους που έχουμε θέσει, προχωράμε στο επόμενο βήμα. Traffic, bounce rate, conversion rate, CTR, CPC και CPM, return on investment και χρόνος παραμονής στην ιστοσελίδα. Καταρχήν, οποιοδήποτε έχει απορίες σε αυτούς τους δείκτες, βρισκόμαστε το Petros Generation Y απ' έξω, θα χαρώ πολύ να μιλήσουμε μαζί αναλυτικότερα για αυτά. Δεν θα φάω το χρόνο σας σε αυτά τα κομμάτια. Ή και αλλιώς, οικονομικότερη και αποδοτικότερη διαφήμιση, που σημαίνει τι? Πωλήσεις και χρήματα. Αυτό που διεκδικούμε όλοι. Ή και αλλιώς, ό,τι ακριβώς βρίσκεται κάτω από το παγόβουνο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είναι αυτό που έχουμε κάτω από το παγόβουνο. Πώς φτάνουμε στη μετατροπή των στόχων σε απτό αποτέλεσμα. Πώς δηλαδή μπορώ να κάνω monetize το προϊόν μου ή την υπηρεσία μου. Το πρώτο που μας ενδιαφέρει είναι να καθορίσουμε τα USP μας. Δηλαδή το καθοριστικό μας, το πλεονέκτημα, το ανταγωνιστικό μας πλεονέκτημα, κάτι που ουσιαστικά θα βοηθήσει τον τελικό χρήστη και πελάτη και αγοραστή να προτιμήσει εμάς. Ορίζουμε τη στόχευση κοινού, τα target group μας. Εδώ μας ενδιαφέρει πάρα πολύ αφενός να αναγνωρίσουμε πού βρισκόμαστε σήμερα, πού απευθυνόμαστε, πώς θα μιλάμε στο κάθε ενδεικτικό κοινό, αλλά και πώς μπορώ να διευρύνω τη βεντάλια του κοινού αυτού. Άρα να ανακαλύψουμε και τις ευκαιρίες. Αναλύουμε το SWOT ανάλυση ουσιαστικά, strengths,
weakness, opportunities και threats, δηλαδή πού βρίσκομαι σήμερα, χαρτογραφώντας το market στο οποίο απευθύνομαι, τη δική μου δυναμική, τι γίνεται αυτή τη χρονική περίοδο και πώς μπορώ να εκμεταλλευτώ όλο αυτό. Πραγματοποιούμε μια ψηφιακή έρευνα αγοράς. Η ψηφιακή έρευνα αγοράς, όπως συζητήθηκε και νωρίτερα στο συνέδριο, είναι πάρα πολύ σημαντική, διότι πρέπει να ξέρω ακριβώς πού απευθύνομαι, ποια είναι η κουλτούρα των ανθρώπων στους οποίους θέλω να μιλήσω και τι μπορώ να κάνω. Θέλω να κάνω educate the market, θέλω να μιλήσω σε αυτούς που ήδη έχουν μια κουλτούρα. Και φυσικά, προχωράμε και στο κομμάτι στην ιστοσελίδα μας, στο e-shop μας, το οποίο είναι ένα usability analysis, το έχετε ακούσει και σαν UI και UX, δηλαδή user interface, το περιβάλλον στο οποίο περιηγείται και πόσο εύκολα και γρήγορα φτάνει στο αποτέλεσμα. Αυτό καθορίζει πάρα πολύ ακόμα και το πόσο οικονομική είναι η διαφήμισή μας, δηλαδή όσο πιο γρήγορα και πιο εύκολα φτάνει κάποιο στο αποτέλεσμα και επανέρχεται, τόσο πιο χαμηλό θα είναι ακόμα και το CPC μας στην Google. Έτσι, και αντίστοιχα και το UX. Ποια είναι η εμπειρία που αποκόμισε ο επισκέπτης της ιστοσελίδας που τελικά αγόρασε από την ιστοσελίδα μας. Πώς τον κινητοποιήσαμε να επιστρέψει και να κάνει τις επόμενες αγορές. Αναλύουμε λοιπόν όλα αυτά τα KPIs, θέτουμε milestones, τα οποία μας βοηθούν να καταλάβουμε σε ποιο σημείο βρισκόμαστε, πότε είναι η κατάλληλη στιγμή να περάσουμε στο επόμενο βήμα και φυσικά και πότε ξεπερνάμε τους στόχους μας και άρα πολλές φορές διακόπτουμε τις καμπάνιες μας και περνάμε σε επόμενο πλάνο και πάνω σε αυτά δημιουργούμε και καθορίζουμε ένα digital marketing plan με projections, χαρτογραφώντας ουσιαστικά το πού βρίσκεται σήμερα η επιχείρησή μας, σε δείκτες, σε conversion rate, σε traffic, σε κοινότητα και φυσικά πώς αυτό μπορεί να γίνει, κάνουμε ένα feasibility plan και τι return on investment μπορεί να έχει αυτό. Είναι η κατάλληλη στιγμή στην οποία μπορώ να βγάλω αρκετά χρήματα με τις υπάρχουσες υπηρεσίες, μπορώ να διευρύνω τις υπηρεσίες και το πελατολογιό μου. Έτσι. Προχωράμε στην παραγωγή υλικού, το οποίο μπορεί να αφορά από το copywriting, από applications, από custom εφαρμογές, από γραφιστική υποστήριξη φυσικά. Δημιουργούμε τις καμπάνιες, κάνουμε το setup, καθορίζουμε τη στόχευσή μας, την αρχική και τι έχουμε να κάνουμε από εδώ και μετά, να παρακολουθήσουμε πώς πηγαίνει. Κάθε μέρα, κάθε ώρα, γιατί το ίντερνετ είναι πολύ γρήγορο, κάνουμε optimize. Ανακαλύπτουμε ευκαιρίες. Ποτέ, μα ποτέ δεν είναι δεδομένο κάτι στο ίντερνετ. Κάθε στιγμή που αναζητεί κάποιος κάτι ή γίνεται μία πώληση, αλλάζει το κόστος ένα κλικ, αλλάζει το σε πόσα άτομα απευθύνομαι και με ποιο τρόπο απευθύνομαι. Άρα, επανακαθορίζουμε ουσιαστικά τους στόχους πάνω σε αυτό το optimization τη στιγμή ακριβώς που πιάνουμε τους πρώτους στόχους μας. Αντιμετωπίζουμε ουσιαστικά όλα τα projects ως τα επόμενα case studies. Λέμε λοιπόν case studies, έχουμε φέρει κάποια ενδεικτικά παραδείγματα, προκειμένου να δούμε μεμονωμένα εργαλεία και πώς εμείς μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε, πώς θα έχει υλοποιήσει και επιτυχώς φέρει εις πέρας η Generation Y, προκειμένου να δούμε και κάποια παραδείγματα τι σημαίνει να κάνω μια επιτυχή καμπάνια. Search Engine Optimization. SEO το έχουμε γνωστό. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει η κατάταξη της ιστοσελίδας μας σε επιλεγμένες λέξεις και φράσεις κλειδιά στις μηχανές αναζήτησης και δει της Google, η οποία στη χώρα μας είναι το νούμερο 1. Πάμε λοιπόν να δούμε το πρώτο case study, αφορά την Ελένη Duty Free, λίγο πολύ όλοι την ξέρετε, η οποία ουσιαστικά έχοντας ήδη μια ικανοποιητική κατάταξη στις μηχανές αναζήτησης, έθεσε καινούριους στόχους, πιο απαιτητικούς, οι οποίες ήταν 7 επιλεγμένες φράσεις κλειδιά πολύ υψηλού ανταγωνισμού. Φέρνουμε ενδεικτικό παράδειγμα τη φράση καλλιτικά online, η οποία όπως καταλαβαίνετε έχει ανταγωνισμό σε μαμάδες εταιρείες, σε e-shop φαρμακείων, γενικότερα πάρα πολύ διαφήμιση, πάρα πολύ budget γύρω από αυτόν τον κλάδο. Τι κάναμε εμείς? Κάναμε έρευνα στις λέξεις κλειδιά, ανακαλύψαμε νέες ευκαιρίες, τι traffic κρύβεται πίσω από κάθε λέξη και φράση κλειδί, ποιες λέξεις και φράσεις κλειδιά συνδέονται με αυτές, ποιοι είναι οι δορυφόροι που μπορεί να φέρουν παραπάνω traffic πιο γρήγορα και πιο αποτελεσματικά. Επιλέξαμε λοιπόν αυτές τις λέξεις και φράσεις και προχωρήσαμε μετά σε συμβουλευτική για εφαρμογή on-site. Όταν λέμε για SEO μιλάμε για on-site και για off-site. Στο κομμάτι του on-site κάναμε συμβουλευτική για εφαρμογή meta tags, περιγραφές, keywords, εσωτερικό link building και στο κομμάτι του off-site εξωτερικό link building. Κάναμε συνεργασία στην πρώτη χρονική περίοδο με 20 bloggers, χωρίς χρηματική αμοιβή. Πολλές φορές εδώ το κομμάτι δεν είναι πάντα το χρηματικό, είναι η αλληλεπίδραση με ένα μεγάλο brand και πώς μπορούμε να πάμε παρακάτω.
Λοιπόν, με απλή αποστολή δώρων. Τα αποτελέσματα. Στην πρώτη κιόλας περίοδο, πιάσαμε στην πρώτη σελίδα 5 από τα 7 keywords τα οποία επιθυμούσε ο συνεργάτης μας, ενώ παράλληλα πιάσαμε εκατοντάδες άλλες λέξεις και φράσεις κλειδιά, διότι όταν εγώ κυνηγάω τη λέξη και φράση κλειδί καλλιτικά online, μέχρι να φτάσω να το βγάλω στις πρώτες θέσεις, πιάνω και άλλες λέξεις και φράσεις κλειδιά. Παρακάτω, τα Google AdWords, η πρώτη και βασικότερη ενέργεια η οποία ξεκινάει και ακολουθεί μια εταιρεία όταν θέλει να διαφημιστεί στο ίντερνετ. Γιατί λέμε ότι είναι η πρώτη και η βασικότερη? Γιατί κάνει στοχοθέτηση με λέξεις κλειδιά, άρα είναι full στοχευμένη. Ξέρω ότι αυτός που θα μπει στην ιστοσελίδα μου έχει μπει επειδή έχει μια συγκεκριμένη ανάγκη. Εδώ λοιπόν ο πελάτης είναι η Sugarfree, είναι από τις μεγαλύτερες ελληνικές εταιρείες στον χώρο της μόδας και επί της ουσίας τι ήθελε? Να αυξήσει το τζίρο και φυσικά το μέσο όρο καλαθιού, διότι το προαιρετικό μείγμα ήταν πολύ συγκεκριμένο, έφερνε ως ένα σημείο καλάθια και έπρεπε να αξιοποιήσουμε όλα τα εργαλεία. Η λύση Generation Y, αναλύσαμε την απόδοση των προηγούμενων ενεργειών, διότι ήταν ενεργός ο λογαριασμός, είχε ικανοποιητικά αποτελέσματα. Εμείς πήγαμε και είδαμε τι γινόταν σωστά μέχρι σήμερα, πού υπήρχε περιθώριο βελτίωσης και πώς θα κάνουμε growth hack στις πωλήσεις και στα αποτελέσματα. Λοιπόν, κάναμε σχεδιασμό και εφαρμογή νέων καμπανιών, συνδυαστικά δηλαδή με τις παλιές, στις οποίες κάναμε optimize, εισάγαμε καινούργιες και φυσικά καθημερινή βελτιστοποίηση. Ακριβώς αυτό που πάμε και στην αρχή. Optimization, ανακάλυψη νέων ευκαιριών για να κάνουμε μεγαλύτερο traffic, καλύτερο CTR, καλύτερο conversion rate, άρα παραπάνω πωλήσεις. Τα αποτελέσματα. Στο πρώτο κιόλας τρίμηνο, 250% πάνω στην επισκεψιμότητα, το οποίο αύξησε και το τζίρο 310%, το οποίο το πετύχαμε επειδή αυξήσαμε και το μέσο όρο καλαθιού συν 10,91%. Δηλαδή, ενώ παράλληλα αυξήσαμε το τζίρο, αυξήσαμε και το μέσο όρο του καλαθιού, πετυχάνοντας να αξιοποιήσουμε με καλύτερο ακόμα τρόπο την επισκεψιμότητα. Τρίτο παράδειγμα, viral campaign. Έχει ακουστεί πάρα πολύ η αξία του viral. Γιατί? Διότι οι viral campaigns ανατροφοδοτούνται από το ίδιο το κοινό. Η εταιρεία Fresider, η μεγαλύτερη ελληνική εταιρεία στα καλλιτικά φαρμακείου, ήθελε ουσιαστικά να κάνει μια αλυσιδωτή μετάδοση προβεβλημένων πληροφοριών ουσιαστικά και μηνύματος από το κοινό. Δηλαδή να επικοινωνήσει ένα μήνυμα το οποίο το ίδιο κοινό θα ανατροφοδοτήσει από φίλο σε φίλο, από επαφή σε επαφή. Και φυσικά να συγκεντρώσει emails, τα οποία θα είναι στοχευμένα και σχετικά με το κοινό στο οποίο απευθύνεται η εταιρεία. Τι κάναμε εμείς σαν Generation Y? Δημιουργήσαμε ένα mini site διαγωνισμού, στον οποίο εφαρμόσαμε ένα viral βίντεο, το οποίο εμείς κάναμε το concept, την παραγωγή, την υλοποίηση και δημιουργήσαμε ένα affiliation system σε τεχνική gamification, το οποίο σημαίνει ότι ουσιαστικά όσο περισσότερο λάμβανε μέρος ένας χρήστης στο διαγωνισμό και όσο πιο συχνά σύστηνε στους φίλους του να λάβουν μέρος, τόσο περισσότερο περνούσε level επόμενο σε ανταμοιβή, στο να μαζεύει δηλαδή και να συγκεντρώνει πόντους. Τα αποτελέσματα. Στο δίμηνο διαγωνισμού και μάλιστα σε μια δύσκολη για τη χώρα περίοδο, είχαμε συν 364,8 κλικς από τις διαφημίσεις. Αυτό μετράμε πάντα στην αντίστοιχη ενέργεια η οποία πραγματοποιήθηκε από την εταιρεία την προηγούμενη χρονιά. Συν 715% εγγραφές στο newsletter, το οποίο ήταν και ο κύριος στόχος μας, άρα αυξήσαμε έντονα τη βάση και το βασικότερο, μειώσαμε το κόστος απόκτησης ανά email κατά 88%. Άρα ουσιαστικά δώσαμε την ευκαιρία να μεγαλώσει η βάση αποτελεσματικά στοχευμένα, χωρίς να έχει τόσο μεγάλο κόστος. Τώρα, επειδή μιλάμε για leaders της αγοράς, φέρνω και ένα άλλο παράδειγμα, το οποίο έχει να κάνει με μικρομεσαία επιχείρηση. Είναι στο προσκήνιο τα ηλεκτρονικά φαρμακεία. Μιλάμε για το Box Pharmacy, για το email recruitment. Το Box Pharmacy, λοιπόν, είναι ένα από τους leaders της αγοράς αυτή τη στιγμή, στο ηλεκτρονικό φαρμακείο, full ανερχόμενο, το οποίο ήθελε ουσιαστικά να εκμεταλλευτεί την εποχικότητα και να συγκεντρώσει μεγαλύτερη βάση στοχευμένη για τα newsletter μέσα σε 4 μήνες, για να αξιοποιήσει αυτή τη βάση σε επόμενες ενέργειες. Τι κάναμε εμείς? Κάναμε αναζήτηση στο δίκτυο με τις vloggers, video bloggers που συνεργάζεται Generation Y και βρήκαμε εκείνη που εκείνη τη χρονική στιγμή είχε το υψηλότερο engagement, δηλαδή αλληλεπίδραση με τους χρήστες της. Διοργανώσαμε ένα διαγωνισμό
σε συνεργασία με την επιλεγμένη vlogger, με τη μόνη υποχρέωση να γραφτεί το μέλος στο newsletter της Box Pharmacy. Καθοδηγήσαμε και συμβουλεύσαμε τη vlogger σε όλα τα στάδια της υλοποίησης μέχρι την παραγωγή του βίντεο, αλλά και μετά από αυτήν στον τρόπο με τον οποίο αλληλοεπιδρούσε με το κοινό. Δηλαδή, στα σχόλια, στο τι είναι αυτό που προβάλλουμε κλπ. Τα αποτελέσματα. Ενώ σε όλους τους κλάδους στην ελληνική αγορά το κόστος απόκτησης ανά email υπολογίζεται στα 0,5 ευρώ, 50 cents, εδώ τι πετύχαμε? Κόστος 0,01 cents. Δηλαδή, ευρώ, συγγνώμη. 1 cent ανά email. Λοιπόν, τα mail ήταν απόλυτα στοχευμένα γιατί ήταν το χώρο της ομορφιάς, κάτι που ενδιαφέρει πάρα πολύ τα ηλεκτρονικά φαρμακεία. Συνολικά συγκεντρώσαμε σε 2 μόλις ημέρες 2.700 emails με μοναδικό κόστος διαφήμισης τα 50 ευρώ. Άρα ήταν full επιτυχές. Και αυτό που συζητάμε τώρα, το τελευταίο μέρος, είναι τι κάνουμε παρακάτω, πώς αυτά τα εργαλεία αποδίδουν και πώς μπορώ να φτάσω στα χρήματα από τους υπόλοιπους στόχους. Υπάρχει κάτι που μπορεί να αποδώσει καλύτερα από αυτά τα μεμονωμένα εργαλεία? Νομίζω το φαντάζεστε. Εννοείται ότι είναι όλα μαζί. Στην Generation Y ο τρόπος που κυνηγάμε αυτό το αποτέλεσμα γίνεται ένα δικό μας omnichannel, ένα δικό μας συνδυασμό ενεργειών, ο οποίος αυξάνει το αποτέλεσμα της διαφήμισης χωρίς να αυξήσουμε τον όγκο. Άρα ουσιαστικά φτάνουμε στην επιτυχία του στόχου με το ίδιο budget πολύ νωρίτερα. Είναι το Sunny Effect, το οποίο ενδεχομένως να έχετε σε άλλες παρουσιάσεις μας και μπορείτε να τρέξετε στο διαδίκτυο ή και να συζητήσουμε εκτός. Ευχαριστώ.